Στα κατουνάκια του Αγίου Όρους βρίσκεται, αγαπητοί τηλεθεατές, ο σημερινός σταθμός του οδηπορικού μας. Σε έναν τόπο άγωνο, δυσπρόσιτο, που με δυσκολία επιτρέπει την ανθρώπινη παρουσία. Ένα κομμάτι βράχου λίγο πιο πέρα από τον κόσμο, λίγο πιο κοντά στο Θεό. Σήμερα θα επισκεφτούμε τους Δανιηλαίους, τους Αγιορείτες πατέρες που είναι γνωστοί για την αγιογραφία αλλά και την ψαλτική τους τέχνη. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίον Πνεύματι. Κτήτορας της καλύβης των Δανιηλαίων είναι ο γέροντας Δανιήλο εξ Σμύρνης, που η αγιοκατάταξή του έγινε στις 9 Μαρτίου του 2020. Η ημέρα εορτής του Οσίου Δανιήλ του Κατουνακιώτη ορίστηκε από την Εκκλησία μας στις 7 Σεπτεμβρίου. Όσιος γέροντας είχε το χάρισμα του διδασκάλου της πνευματικής ζωής, το χάρισμα της διακρίσεως των πνευμάτων, το χάρισμα της διακρίσεως ανάμεσα στην αλήθεια και την πλάνη. Με τις σοφές του πραγματείες και μελέτες αντιμετώπισε σοβαρά πνευματικά και θεολογικά ζητήματα, ενώ είχε επικοινωνία με τον Άγιο Νεκτάριο. Πολλά κοινά σημεία μπορούμε να βρούμε ανάμεσα στον Όσιο Δανιήλ και τον Άγιο Νεκτάριο. Γεννήθηκαν το ίδιο έτος, το 1846, στις αλυσμόνητες πατρίδες της Ανατολής, από πολύτεκνες οικογένειες και οι δύο, με άριστη θεολογική κατάρτιση και ακούραστη διαβίου μελέτη. Κοινό σημείο στην πορεία τους ήταν ακόμη οι διώξεις, οι θλίψεις, οι ταλαιπωρίες για τις οποίες έπαιρναν θάρρος από την μεγάλη ευλάβεια και αγάπη που είχαν στο πρόσωπο της Παναγίας. Επίσης, καταξιωμένοι γέροντες και πνευματικοί, όπως ο γέροντας Φιλόθεος Ζερβάκος και ο Όσιος Αμφιλόχιος Μακρύς, ζητούσαν από τον Όσιο Δανιήλ τον Κατουνακιώτη κατευθύνσεις για το ποιμαντικό τους έργο. Πνευματική επικοινωνία διατηρούσε ο Όσιος και με τη γερόντισσα Θεοδοσία, ηγουμένη της Ιεράς Μονής και Χροβουνίου της Τίνου, όπως και με πολλές άλλες σπουδαίες πνευματικές μορφές της εποχής του. Καλώς τους αγαπητούς αδερφούς. Πάτερ Θανάσιε, την ευχή σας. Τι κάνετε? Δική ευχή. Πώς είστε? Δόξα τω Θεώ. Καλά είστε? Καλά. Δόξα τω Θεώ. Εδώ στον αγώνα της υπομονής. Καλά. Και οι πατέρες καλά. Και με τη σκέπη του γέροντος Δανιήλ. Πάντοτε το κτήτορος εδώ. 1881. Ο γέρος Δανιήλ ήρθε εδώ και άρχισε το έργο. Ένα ξεροκάλυβο ήταν εδώ πέρα βασικά. Και το πήρε για σιχασμό. Και σιγά σιγά
Έκανε συνοδεία μετά από 10 χρόνια περίπου. Έκανε ησυχασμό 10 χρόνια. Ήταν μόνος του, δηλαδή. 10 χρόνια, ναι. Μάλιστα. Μετά προσήλθαν οι πρώτοι άδερφοι και τους δέχτηκε. Και αναγκαστικά άρχισε να επεκτείνεται το κτίριο, βέβαια. Αρχικά τι ήταν εδώ, κάποια σπηλιά ήταν δηλαδή? Ξεροκάλυβο, ναι. Μάλιστα. Από ένα γερό Κορνήλιο το πήρε, ο οποίος πήγε γεροκομήθηκε στη Λαύρα, είχε γεράσει ο παππούς και το εγκατέλειψε πια και το πήρε ο γέρο Δανιήλ. Μάλιστα. Ναι, την ευχή σας. Ευλογείτε. Τι κάνετε, καλά είστε? Χαίρομαι που σας βλέπουμε. Να πάμε και στο ναό επάνω. Ωραία, πάμε. Αναστάσω, Ιησούς, από του οταφού, καθώς προείπεν. Προστάτη του εργαστηρίου μας εδώ, ο Άγιος Νεκτάριος, ως φίλος και γνωστός του γέρο Δανιήλ, και ο Άγιος Αρσένιος που έστειλε τον γέρο Δανιήλ στο Άγιον Όρος, ως νεαρό τότε Δημήτριο, που τον γνώρισε στην Πάρο, πήρε την ευχή του και τον έστειλε στη μονή του Αγίου Παντελεήμονος να κοινοβιάσει. Οι τρεις αυτοί είναι οι προστάτες εδώ, της Καλύβης. Να έχουμε την ευχή τους. Πάνω του Άγιος Νεκτάριος μπροστά, τον έχουμε, είπαμε, ιδιαίτερη ευλάβεια, μας σκεπάζει. Θαυματουργός Άγιος. Τώρα μαζί με τον γέροντα Δανιήλ, ως Άγιο πια. Νομίζω ότι πρεσβεύουν ιδιαίτερος και δικό σας Άγιο. Δικό μας Άγιο κοντά του. Η Παναγία Τρεχερούσα. Εδώ έργο του, βασικά του γέρο Δανιήλ. Του νυν γέρο Δανιήλ, του γέροντος. Τα τελευταία του πια, όταν ακόμη αγιογραφούσε. Μέχρι 80 ετών σχεδόν αγιογραφούσε μέχρι 80 ετών. Θαυμάσια εικόνα. Ναι, εξαιρετικά. Ωραίο χέρι. Έχει κάνει και άλλες τέτοιες, νομίζω. Κάπου 25-27, να θα γελάσω. Που είναι σε διάφορους ναούς. Διάφορους ναούς της Ελλάδος. Δίκους χώρους της Ελλάδος μας, βέβαια. Μάλιστα. Σε μονές, σε μητροπόλεις, σε μητροπολιτικούς ναούς. Σε αυτό το μέγεθος, έτσι, τόσο μεγάλο. Ναι, αυτά. Ναι. Σε αυτό το μέγεθος. Είναι το Άθο Πατέρας. Αφιερωμένος ο ναός στους Αγιορείτους Πατέρας. Ιδιαίτερο προσκυνητάρι πια. Άγιο Δανιήλ. Το βάλαμε, δεύτερο πια ο κτήτορας, εδώ θα είναι. Εδώ είναι και η θέση του, νομίζω. Από εδώ ο Αγίο Δανιήλ και ο Άγιος Αθανάσιος. Ως κυρίαρχος του τόπου ο Άγιος Αθανάσιος. Και εξάρτημα το συγχαριστήριό μας, το τιμονική στη Λαύρα. Και εδώ πάλι τη μάχη του ψάχνουν το χέρι του γέροντος. Το δακτυλάκι του εδώ το βάλαμε για τους προσκυνητάς που έρχονται συνέχεια να προσκυνούν. Το Αγίου Δανιήλ. Ναι, το Αγίου Δανιήλ. 1900 άρχισε ο ναός, το κτίσιμο του ναού. Θεμελιώθηκε. Το 6 τελείωσε, σε 6 χρόνια περίπου. Με πολλούς σκόπους βέβαια. Ήταν όλα από εδώ κουβαλιτά, τα υλικά καταλαβαίνετε. Με τα ζώα και όσα ζώα υπήρχαν τότε βέβαια. Οι πέτρες εδώ πελεκύθηκαν όλες. Σε γειτονικό νταμάρι εδώ από πίσω από τα κατουνάκια. Μάρμαρα. Τα βλέπουμε στις επιστολές του γέροντος, τους σκόπους που καταβάλανε και το κτίσιμο του ναού. Το τέμπλο δωρεά της καθηγουμένης Θεοδοσίας από τη Μονή και Χρουβωνίου της Τίνου το 1930 εστάλει, το 1929 κοιμήθη ο γέροντας. Την άλλη χρονιά, την επομένη, έστειλε η γερόντισσα ως φόρο ευγνωμοσύνης προς τον γέροντα, τον οποίο δεν είδε ποτέ. Ζώσα.
παρακάλεσε τον γέροντα να κατεβήσει στη Φλωρενούπολη έστω μετά από 30 χρόνια τουλάχιστον γνωριμίας διαλληλογραφίας που είχαν και καθοδηγήσεως από τον γέροντα που είχε στα πραγματικά καθήκοντά της. Ο γέροντας λέει: δεν εξέρχομαι τέκνο μου από το Άγιο Όρος, δεν μπορώ να έρθω. Λέει: στον ουρανό θα συναντηθούμε. Όντως εκοιμήθησαν αμφότεροι χωρίς να συναντηθούν. Το 30 αυτοί έστειλε μέσα στο τέμπλο, το κοινοτάφιο έξω στην αυλή. Υπάρχουν τραγουστά των γεροντάδων εκεί μαζεμένα, συγκεντρωμένα. Άμφια και άλλα βοηθήματα. Βασική κτητόρισα και αυτή εδώ του συγχαστηρίου μας. Εικονογραφίες των πατέρων. Ανακαινήσεως τότε, βέβαια, του τέμπλου, μέχρι το 60 περίπου, η τεχνοτροπία επικρατούσε η αναγέννηση. Ο Κόντογλου τότε έφερε τη στροφή βασικά πάλι προς τα βυζαντινά σχέδια και την τεχνοτροπία αυτή είναι της βυζαντινής τέχνης. Και σιγά σιγά εξαλείφθηκε πια το, που είναι λίγο ξένο για μας απόγονιας του που λέμε τώρα εμείς του Βυζαντίου μας και τα λοιπά. Τέτοιες τέχνες μεγάλες, γιατί να την καλύψουμε με... Αλλά οι εποχές τότε... Ήταν τότε την εποχή εκείνη, έτσι γεωγραφούσαν. Βοηθούσαν. Είχε πολλή ζήτηση η Ρωσία τότε. Εμείς είχαμε πολέμους, ήταν το 40, είχε προηγηθεί όλες οι καταστροφές του 20 και τα λοιπά, όλα αυτά. Και από εκεί ήταν το βασικό εργόχειρο εκεί, από εκεί τους βοηθούσε πάρα πολύ οι Ρώσοι αδερφοί. Και επικράτησε η τεχνοτροπία αυτή. Να βγάλουμε και την κάρα του γέροντας, να το προσεγγίσουμε τώρα από τη ευκαιρία του. Ήταν η κάρα του γέροντος. Ανέκαθεν μετά την ανακομιδή φυλασσόταν εδώ στο ιερό ως κτήτορος βέβαια. Αλλά τώρα που αγιοποιήθηκε την περισσότερο την... Τον Βάθο Πατέρων και Αγγέλων εν σώματι, κατακολούθησαν τα τρίβης εν εσχάτης της έτεση, τιμήσομεν εν ύμνης δανή, σεπτών κατούν Αγίων πολίστην, ως Θεούς σοφίας και ως χρυσοφαές βόντες εν κατανοίξει. Δόξα το σε δόξας αντιχριστό, δόξα το σε Αγίας αντί, δόξα το χορηγούν τη δια σου χάριν ουράνιον. Εδώ, είναι τη μάχη από τα πλευρά του Αγίου Νεκταρίου. Πρέπει το 1900, εκεί γύρω πρέπει να πέρασε ο Άγιος. Από τότε έχουμε αλληλογραφία μέχρι το 20 που εκοιμήθη. Με τις επιστολές του γέροντα. Εσώζονται καμία 10-12 επιστολές του. Πολύ ευωδιάζει ο Άγιος. Πάρα πολύ. Δεν διοχέτω. Έχει τη μερικά 2-3 χρόνια τώρα. Πότε, παλαιότερα θυμάμαι. Τώρα συνεχώς, ευωδιάζει συνεχώς. Ναι. Εντόνως. Πού γνωρίστηκα. Κάτι συγκεκριμένο δεν πρέπει να πέρασε, όπως προσκύνησε κάθε καλή και παντού. Άκουσε και εδώ, πέρασε να δει τον Γέρο Δανιήλ. Έκτοτε όμως αυτοί, πώς το πούμε, μυρίστηκαν. Οι Άγιοι μεταξύ τους, ναι. Και κατάλαβε πάνω ένα στον άλλο. Ο ίδιος ο Γέρο Δανιήλ που γράφει σε μια επιστολή του, σχεδόν λέει, επιβεβαιώ, λέει ότι ο Πανταπόλης Νεκτάριος θα αγιάσει. Το έχουμε, το έχω σημειωμένο. Ναι. Είναι εξομολογήθηκε στο Γέρο, τα είπα πολλά πράγματα και κατάλαβε ο κ. Δανιήλ ότι την αρετή του ανθρώπου που είχε μπροστά του. Και ο Άγιος Νεκτάριος παράλληλο βέβαια καταλάβαινε τον... Μέχρι το 20 είχαν... Θα δούμε και 2-3 επιστολές, έξω τις έχουμε αναρτημένες. Ωραία. Τις δούμε τις
χειρόγραφε στο Αγίο. Μεγάλη ευλογία. Γι' αυτό τον έχουμε πάντοτε. Δεύτερο προστάτη και κτήτορα εδώ, μας στηρίζει, μας σκέπει και παρηγορεί. Μεγάλον Άγιο, έχετε προστάτη. Άντε παιδιά και εσείς. Ελάτε. Εν το άθρο πατέρες. Αγιοσυνήφωνο Διονυσίου, Ευδοκίμου του Φατοπεδινού, Νίλου του Μυροβλήτου, Ιωάννου του Κουκουζέλους, Νικοδήμου του Αγιορείτου, Γρηγορίου του Παλαμά, καμένο από τους Λατίνους τότε, γιατί το γκρίζο αυτό έχει το κάψιμο που έχει προηγηθεί. Το μεγάλο είναι ο Αγιος Γεράσιμος, ο Βρετανίας, Κουτρούμους Ενός, στη σκήτη Κοτρομουσίου, νεομάρτης. Ευδόκιμος του Φατοπεδινός, Ακακίου του Κατσουκαλιβίτου και είναι το Κουκουζέλος, από τη Λαύρα. Του άθρο πατέρας και αγγέλους εν σώματι, ομολογητάς και οσίους, ιεράρχας και μαρτύρας, ημίσομεν εν ύμνης και οδές, μιμούμενοι αυτόν τας αρετάς, ή του όρους μυθείς, πάσα το μοναστόν, κραυγάζοντες ομοφρόνος, δόξα του αγιάσαντι ημάς, δόξα το στεφάνος αντί, δόξα το εγκυδίνης ημών, προστάτας δείξαντι. Προηγήθηκαν, έρχονται και πάμε, μπορεί κι άλλοι θα γίνουν αγιάσουν. Αν επιτρέψει ο Θεός μέχρι συντελείας, και άλλοι άνθρωποι, κάποιες αγνές ψυχές, αυτοί όντως μας παρηγορούν και μας σκέπουν. Αυτοί μας κρατούν εδώ στα βράκια. Χωρίς αυτούς, χάρη του Θεού, ανθρωπίνως δεν γίνεται αυτά, ούτε και τα δικά σας έργα βέβαια. 1890 υπογράφει, έχει σφραγίδα η εικόνα αυτή, από Ρωσία φερμένη. Ήταν σε ρωσικά κελιά παλαιά, τα οποία ρήμωσαν. Μετά το 17 τα κελιά σιγά σιγά αυτά άδειασαν από μοναχούς, δεν μπορούσαν να έρθουν λόγω του καθεστώτος το κρατικό τότε. Και μας δόθηκε η εικόνα αυτή ως δώρο από τη Μονή. Λόγω τότε τιμάμε τους Αγιορείτες Πατέρες στο ναός μας. Πάρτε την εικόνα, τη φυλάξτε, να τη συντηρήσετε κιόλας. Και τη φέραμε εδώ από τις Καριές. Και είναι θαυμάσια της τεχνοτροπίας. Μια τεχνοτροπία αρίστη είναι, αρίστη. Τα προσωπάκια από ό,τι βλέπουμε, ότι ξέρουμε κιόλας, με φακούς, μεγεθυντικούς αγιογραφήσανε. Είναι πολύ δύσκολα, πολύ λεπτομέρεια. Όσα γεωγράφοι τώρα οι πατέρες εδώ θαυμάζουν την τεχνοτροπία της. Και ένα κράμα Βυζαντινού με αναγέννηση, ένα πολύ όμορφο, έτσι, το πώς το συνδυάσανε. Και ό,τι τέχνη, ό,τι υλικό και τέχνη είχαν, το βάλανε πάνω στην εικόνα. Βλέπετε όλο πλήρης χρυσού, όλο φύλλο χρυσού, τσουκάνικο, σφυρίλατα, χιαστά, χρώματα, τα πάντα. Ό,τι είχαν το βάλανε πάνω στην εικόνα. Ό,τι κάνανε το κάνανε τότε με πολύ όρεξη. Οι αδερφοί Ρώσοι, Ορθόδοξοι χριστιανοί μας, μετά προσπαθήσαν να αναφέρουν την ισότητα. Κάποιοι εκεί στο κράτος. Και βλέπουμε τα αποτελέσματα της ισότητας αυτής,
που λέγονται καθεστώτα αυτά που επικράτησαν και κατέστρεψαν πολλά πράγματα, πολλά έργα τέτοια, χωρίς να καταλάβουν ίσως την αξία τους, δεν ξέρω πώς. Πάντως ισότητα δεν φέρανε. Αυτό που λέει το Ευαγγέλιο δεν μπόρεσαν να το καταφέρουν. Την ισότητα μόνο στο χριστιανισμό δεν βρίσκει κανείς. Ναι, ακριβώς, εκεί είμαστε όλοι ίσοι απέναντι στο Θεό. Ούτε με συστήματα άλλα, οποιαδήποτε συστήματα. Δεν μπορούν να βρουν ψεύδος. Κάθε ευαγγελικό λόγο δεν υπάρχει κάποια λογική αντίδραση. Κάποιος που καταλαβαίνει 5 πράγματα, αμέσως καταλαβαίνει ότι εδώ είναι η αλήθεια. Δεν είναι. Ο πιο άθεος, ο πιο άσχετος, καταλάβει ότι ελέγξτε με περί ψεύδος. Το έλεγε το καθαρά ο Χριστός μας στους Εβραίους τότε και τους γραμματείς και φαρισαίους. Κανείς δεν μπορούσε κάπου να τον πιάσει. Για ψεύδος ή για κάτι ανύπαρκτο, κάτι το οποίο δεν γίνεται. Ναι. Πάντα δυνατά το πιστεύω και το τόνιζε πάντα καθώς Θεός. Αλλά ο εχονότα ακούει ακουέτο και έχουν νοή του. Έκλεινε με αυτό. Παραπάνω δεν επέμενε. Δεν είναι η πίστη μας κάτι το στανικό. Με το ζόρι θα πιστέψει. Όσοι θέλει, όσοι θέλει. Πρέπει να το καταλάβεις. Αλλιώς δεν... Έτσι αγίασαν και όλοι εδώ οι όσοι του Αγίου Όρους που τους έχετε προστάτες στο κελί σας εδώ. Αισθάνθηκαν, ήρθαν εδώ, αγωνίστηκαν, δεν τους ανάγκασε κάποιος, δεν τους φυλάκισε κάποιος. Αυτό εξόριστη, μόνοι μας ερχόμαστε εδώ, κάνουμε την ποινή μας, ας το πούμε έτσι, σε μια χρυσή φυλακή, αν την πάρουμε έτσι το μοναστήρι, κάνουμε υπομονή, εθελοντικά βέβαια, ό,τι ώρα θέλεις μπορεί να φύγει ο καθένας να φύγει, αν νομίζει ότι δεν είναι σωστό αυτό που κάνει και περιμένουμε το έλεος του Θεού. Και βλέπουμε σε όλη τη διάρκεια αυτή της ποινής μας τις αποκαλύψεις του Θεού, που είναι ο Θεός. Γιατί το λέτε ποινή? Πες ότι κάνω έτσι για τις αμαρτίες μου, ξετύω μια ποινή. Φυλακίστηκα για τις αμαρτίες. Εγώ ήμουν πολύ αμαρτωλός. Οικειοθελώς. Ναι. Οικειοθελώς. Κάνω τότε, εκτείω την ποινή μου. Μέσα σε παρένθεση. Βάλτε το αυτό όλο, ναι. Και καθ' όλη τη διάρκεια αυτή τώρα, τη χρονική αυτή διάρκεια, καταλαβαίνουμε, το άκουσα από τους πατέρες αυτό, από έναν παλιό παππού. Καταλαβαίνουμε, λέει, που λέμε πού είναι ο Θεός, σιγά σιγά τον ανακαλύψεις. Αποκαλύπτεται. Μέσα στο βίο αυτό, λέει, ειδικά εδώ, σε κάθε βίο, κάθε πιστού ανθρώπου, αλλά ειδικά εδώ σε εμάς, λέει, να κάνει ανακαλύψεις και παίρνεις πιο πολύ δύναμη και επιμένεις και αγωνίζεσαι. Και σε λίγο καιρό φεύγουμε και όλος πάμε πάνω στα αληθινά. Εδώ είναι πάρα πολύ μικρός ο χρόνος αυτός που τα 100 χρόνια που θα ζήσουμε, αν θα ζήσουμε φυσικά 100 χρόνια, είναι ούτε σταγόνα. Ατμίδα καπνού. Ούτε σταγόνα. Η σταγόνα, λέει, έχει μια διάρκεια. Η ατμίδα είναι δευτερόλεπτα. Τόσο, λέει, ατμίδα είμαστε. Ούτε σταγόνα. Προχθές ο Ιωάννης Δαμασκηνός, κάπου, μείναμε έτσι. Το διαβάσαμε και στην τράπεζα. Ατμίδα. Εδώ του Αγίου Νεκταρίου, οι επιστολές, 4 ενδεικτικές επιστολές του Αγίου, του 3, του 8, του 15, του 13. 2 από τη Ριζάριο και 2 από την Αίγινα. Τότε άρχισε τη Μονή ο Άγιος και συμβολευόταν τον γέροντα Δανιήλ για το τυπικό της Μονής, πώς οι μοναχές θα διάγουν και τα λοιπά λεπτομέρειες. Ζητούσε από τον γέροντα ως παλαιότερο και ως πιο έμπειρο και ως Αγιορείτη. Και 2 από το Ριζάριο περί υπομονής. Παρηγορούσε τον γέροντα για μια ζημιά που είχε πάθει τότε την περίοδο εκείνη, έδωσε μια αντικαταβολή μάλλον για τα χριστιανικά έργα και αυτός μάλλον τον ξεγέλασε αυτοί που το πήρε και χάθηκαν, εξαφανίστηκαν αυτοί και χάθηκαν τα χρήματα τα οποία ήταν πολύ πολύτιμα για τον γέροντα και με πολύ κόπο τα είχε συγκεντρώσει και μια πολύ ωραία παρηγορητική επιστολή του γράφει ο γέροντας, πόσο ο Άγιος Νεκτάριος, πόσο ακριβώς ο καλός χριστιανός, πώς σε τέτοιες περιπτώσεις, τι υπομονή πρέπει να κάνει και τα λοιπά. Έχει όλες λεπτομέρειες. Πολύ όμορφα τα αναγράφει.
Πάντοτε ο ένας στηρίζει τον άλλον, με τον τρόπο του ο καθένας. Ο γραφικός χαρακτήρας του Αγίου Νεκταρίου. Καλλιγραφία τότε, γιατί ήταν μέσα στα μαθήματα τότε, κάθε μορφωμένο ανθρώπου ήταν και η καλλιγραφία. Βλέπετε τώρα που τα κάναμε μαντάρα, ναι, κοντεύουμε μόνο αγγλικά να γράφουμε πια και όχι ελληνικά. Τώρα όχι μόνο καλλιγραφία δεν ξέρουν τα παιδιά, ούτε ορθογραφία δεν ξέρουν. Ορθογραφία, το κυριότερο, ορθογραφία. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε πια σχεδόν ελληνικά. 1908. Κύριε Δανιήλ Μοναχού, 2 προσωπικά έργα. Αγιογραφούσε ο γέροντας όταν έρθει εδώ πέρα, άρχισε το αργόχειρο της αγιογραφίας. Λίγο. Μετά οι πρώτοι μαθητές, το Γερογερόντιος, αυτοί όλοι που πίσω εξελίχθηκαν σε. Ανέπτυξαν πιο πολύ το τέχνη της αγιογραφίας, πήγαν στις Καριές, μάθανε και εκεί πέρα λεπτομέρειες και έχουμε το γεωγραφία το. Το συνεχίζετε εσείς, την παράδοση σήμερα. Και το Άγιος Ανδρέας. Ο Σαλός, ναι, ο Γεροδανίλ έκανε και αυτή, ναι. Το Γεροδανίλ την έκανε. Του νεότερου νέου. Ναι, του νυν γέροντος, ναι. Μάλιστα. Έχετε εκκλησάκι νομίζω στο κημητήριο. Ναι, θα πάμε πάνω αν θέλετε να προσκυνήσετε εκεί πάνω. Πολύ ωραία. Να δούμε τους τάφους των τελευταίων γεροντάδων που κοιμήθησαν. Και όλα τα έργα, όλα τα ενδεικτικά έργα είναι του γεροντάδες. Αναγεννήσεως τα περισσότερα. Αρχές του αιώνος, 20, του 8, του 10. Λοιπόν, μετά το 60 αρχίζουν τα βυζαντινές οικοτροπίες. Όπως και το παντού 70 περίπου βλέπουμε, ακόμη κρατούσε το αναγεννησιακό τύπος. Πάμε στο Αγιογραφείο. Πάμε στο Αγιογραφείο. Και μετά πάμε στο εκκλησάκι του Αγίου Ανδρέου. Σχεδιάζεται η εικόνα, αρχίζουν τα πρώτα χρώματα και τελειοποιείται με τα σαρκώματα στα πρόσωπα πια, χέρια πρόσωπα. Εδώ τώρα έχει φτάσει στα σαρκώματα πια η φάση της εικόνας, στρώσεις, πώς μπορούμε να πούμε μακιγιάζ, να το πούμε έτσι. Περνούν τα χρώματα, με το κρόκο αυγού βέβαια, οι βάσεις και ξύδι. Αυτό διαλύονται τα χρώματα, με αυτό το διαλύονται τη σκόνη. Είναι πετρώματα αυτά όλα. Μάλιστα. Στη σκόνη. Με αυτό το κρόκο αυγού και ξύδι διαλύονται, γίνονται σε μαλακή υφή. Από παράδοση, από το Θεοφάνιο ακόμη από τα έργα τότε, ξέρουμε ότι το αυγό, όσο περνάνε τα χρόνια, τόσο πιο πολύ σφίγγει, σκυραίνει. Και τα χρώματα γίνονται ανεξίτηλα. Πέτρα και αυτό. Θέλουμε και τις εικογραφίες, εικόνες, αιώνες τώρα και δεν έχουν πάθει τίποτα σχεδόν. Κάτι ιδιαίτερο, δηλαδή να φύγουν, να ξεφτύσουν, να χαθούν τα χρώματά τους, τίποτε. Το μουσικό είναι η βάση του αυγού. Αυτές οι εικόνες τώρα είναι παραγγελίες από ανθρώπους που σας έχουν παραγγείλει. Βασικά και από ναούς, πολλές φορές. Ιδίως οι μεγάλες είναι σε ναούς. Κάνετε και τοιχογραφίες ή μόνο φορητές εικόνες? Όχι, μόνο φορητές. Φορητές μόνο. Πρέπει να εξερχόμαστε συνέχεια μετά τις τοιχογραφίες. Μάλιστα. Δεν το επιδίωξαν οι πατέρες αυτό. Από τους γεροντάδες παράδοση. Εδώ, τι κάνουμε εδώ. Είναι και στελειωμένες, ετοιμάζονται.
Μας είπατε ότι από τον Γέροντα Δανιήλ ήταν αυτή η παράδοση. Ναι, Δανιήλ. Ήξερα γεωγραφία. Πρώτος, ναι. Και μέχρι σήμερα το συνεχίζετε εσείς. Και από ό,τι βλέπω έχετε πόσες 4 παλέτες εδώ. Ναι, σημαίνει ότι αγιογραφούν οι πατέρες. Ναι, οι πατέρες έχουν σχεδόν μπει. Πρέπει να έχει κάποιο ταλέντο για να μάθει αγιογραφία. Χρειάζεται και αυτό. Αλλά το ευτυχώς να πούμε, η βυζαντινή τεχνοτροπία είναι λίγο επίκτητη. Και χωρίς πολύ ταλέντο, τουλάχιστον ρούχα μπορεί να μάθεις. Είναι γραμμές, θα μάθεις. Μάλιστα. Ναι. Όταν έχεις βέβαια και ταλέντο, δεν φαίνεται αμέσως. Ιδίως σε σαρκώματα και φαίνεται το. Θέλει λίγο ταλέντο το σάρκωμα. Τα μάτια, την προσοχή και τα λοιπά, δεν πετύχεις. Με την έργα υπομονής. Εδώ μια μικρή τέτοια υπάρχει μια γεύση από το 50. Παλί. Ο κύριο Δανιήλ. Ο κύριο Δανιήλ, εδώ τώρα. Παιδάκι, ο Πατριακάκιος, γύρω στο 50. Ο Γερογερόντιος, ο Γερονύφων, ο Γερομόδεσος εδώ, νέος. Ο Παπαδανιήλ, ο μουσικός, εδώ φαίνεται. Ο Γερογερόντιος, βασικός συντελεστής εδώ της οργανώσεως του Αγιογραφείου. Ήταν αυτός ο διδάσκαλος εδώ, πολυτεχνίτης, τρομερός. Και ψαλτική και στην Αγιογραφία. Αυτός ο νεαρός ο Αμούστακος είναι ο Γιώργος Παπαδόπουλος, 90 χρονών τώρα, ο νεαρός αυτός. Και ο Πατριακάκης πιο πέρα, στο βάθος είναι ο Πατριακάκης εδώ. Κολοθεί. Παιδάκια. Το 49 και γύρω αυτοί ήρθαν, 48. Μετά τον πόλεμο ήρθαν. Ναι, μετά τον πόλεμο. 47 ήρθε ο Πατέρ Γρηγόριος, πιο πρώτος. Οι εικόνες αυτές όλες είναι το 12ο της Λαύρας του Θεοφάνους. Ο Θεοφάνης έχει στη Σταυρονικήτα το 12ο, το περίφημο 12ο του, αλλά και της Λαύρας που είναι ανέκδοτο. Αυτό το 12ο το αντιγράψαμε εδώ. Το φέραμε εδώ, τις εικόνες φέρανε εδώ οι πατέρες. Ήρθαν εικόνες δηλαδή από εκεί με φέρανε εδώ τις εικόνες το 60, 61, 62 μέχρι 63 βλέπουμε, σε 3 χρόνια περίπου. Κατά διαστήματα φέρανε 2-2 εικόνες, το αντιγράψανε όλο. Έχει 2-3 εικόνες που δεν έχει η Σταυρονικήτα, τις έχει η Λαύρα. Άλλες 2 που δεν έχει η Λαύρα, τις έχει η Σταυρονικήτα. Τα κάνανε έτσι για να είναι τα μοίρασε ο Άγιος. Σχεδόν Άγιος. Μάλιστα. Ο γεγονάτος του είναι και στις διαστάσεις ίδιες. Οι ίδιες διαστάσεις. Όπως είναι στη Μεγίστη Λαύρα. Μάλιστα. Όλο το 12ο. Ας πούμε την αποκαθήλωση δεν την έχει η Σταυρονικήτα, την έχει η Λαύρα. Ενώ στην Σταυρονικήτα κάνει τις μυροφόρες στον τάφο κλπ. Ναι, το χέρι το μυροφόρο μάλιστα, το έχει μόνο στην Σταυρονικήτα, το έχει η Λαύρα. Καμία τέτοια για να ίσως να είναι τα μοίρασε σωστά. Όλο το 12ο.
Μεγάλη ευλογία για μας η σύντομη έστω συνάντηση με τον γέροντα Δανιήλ, τον πατέρα Ακάκιο και τους άλλους πατέρες της Συνοδείας των Δανιηλαίων, γνωστούς στους προσκυνητές και φίλους του Αγίου Όρους για την οσιακή τους βιωτή αλλά και την ψαλτική δεινότητα. Πατήρ Νικάνο, καλά είστε? Διευκόλυνση. Καλά. Χαιρόμαστε πολύ που σας βλέπουμε. Τι κάνετε? Από πού μας έρχεστε? Από το Σπαρμό, την Ελασσόνα. Τι λέει Λουιμέν, τόσο μακριά. Ποιανού είσαστε, για να ξέρετε, να καταλαβαίνετε. Το Παναούμ, τα εγγόνια, από την Κοζάνη. Του ναού. Ναι. Και του Βασιλείου του Δεσπότη του Ελασσόνος. Ναι. Καλά είστε. Κοιμήθηκε ο Βασίλειος. Α, κοιμήθηκε. Ναι. Πόσο χρονών? 61, νέος. Καλά είστε? Έτσι. Και τα παιδιά είναι από την 4Ε, την τηλεόραση. Είναι το μοναδικό εκκλησιαστικό κανάλι στην Ελλάδα. Εκκλησιαστικό. Όλη μέρα έχει ψαλμοδία, έχει εκκλησία, ακολουθίες. Πολύ ωραία. Ναι. Και ωφελείται πολύ ο κόσμος. Βλέπουν Αυστραλία, βλέπουν Αμερική, βλέπουν παντού. Καναδά, Γερμανία, παντού όλοι βλέπουν. Τι λες? Πιάνει παντού σε όλο τον κόσμο και έτσι βλέπουν. Αισθανόμαστε μεγάλη ευλογία, διότι βρισκόμαστε στην Καλύβη, τη γνωστή των Δανιηλαίων. Και είναι κοντά μας οι δύο παλιοί γεροντάδες της Καλύβης, ο γέροντας Δανιήλ και ο πατήρ Ακάκιος, τους οποίους από μικρά παιδιά τους θυμόμαστε πάντοτε να είναι στα αναλόγια του Αγίου Όρους και να ψάλουν και να υμνούν το πρόσωπο κυρίως της Παναγίας, η οποία είναι η έφορος του Αγίου Όρους. Αμήν. Γέροντα Δανιήλ, Ναι. πείτε μας λίγο από τα πανηγύρια που σας καλούσανε και πηγαίνετε και ψέλνετε, τις εμπειρίες σας, ψέλνετε με την καρδιά σας για την Παναγία, όπως μας είπατε και πιο πριν. Εμείς με τη βοήθεια της Παναγίας, πάντοτε όπου μας καλούσαν, μας καλούσαν και ψέλναμε και πάντοτε δηλαδή, όχι δεν λέγαμε. Πού πηγαίνετε, ποιοι σας καλούσανε? Σε όλα τα μοναστήρια. Εδώ στο Άγιο Όρος ή και έξω? Και έξω. Και έξω. Και πού δεν πηγαίναμε. Δόξα σοι τον ύξαντι το δόξα ύψης της Θεός και πηγής εν ανθρώπισεν τον Κύριον. Πρόσεχε την δεήσιν ημών, ως καθήμενος εξέξιν Πείτε μας εδώ για το περιβόλι της Παναγίας, για το Άγιο Όρος. Το περιβόλι της Παναγίας έμεινε και θα μείνει και στον αιώνα. Έμεινε το περιβόλι της Παναγίας. Γιατί λέγεται το περιβόλι της Παναγίας? Διότι όταν εμοίραζε ο Θεός στα έθνη, λέει, «Ιέ μου, εμένα», λέει, «τι θα με δώσεις να έχω? Εσύ, μητέρα μου», λέει, «θα πάρεις το περιβόλι μου», λέει. Τον Άθωνα. Εσείς οι πατέρες εδώ προσεύχεστε. Πείτε μας λίγο για την προσευχή. Πόσο γλυκύτητα έχει ή πόσο δύσκολο είναι κάποιος να προσεύχεται πολλές ώρες? Όταν λέμε προσευχή, εννοούμε τον Θεό.
Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με. Ο Παπαεφρέμ τι έλεγε γέροντα για το Κύριε Ιησού Χριστέ? Αυτός που λέει την ευχή από μέσα από την καρδιά του πρέπει να κλαίει και να του λέει. Να κλαίει και να του λέει. Αχ, Παπαεφρέμ δεν ξαναγίνεται. Το ξέρετε. Ναι. Παπαεφρέμ δεν ξαναγίνεται. Τι θα μας ψάλετε τώρα, τι θα μας ψάλετε? Τι να σας ψάλω? Μαζί εδώ με τον Γέροντα Κάκιο. Ένα αξιονεστή. Κάτι για την Παναγία. Ναι. Αυτός ο οποίος αγαπάει την Παναγία, αγαπάει όλο τον κόσμο. Την Παναγία όσο μπορείτε. Μία την έχουμε. Παναγία Δέσποινα, υπό τη σκέπη σου πάντες οι δούλοι σου τρέχομεν και παρακαλούμε σε η ανάξη. Πρόφθασον και λύτρωσε ημάς από πάσης περιστάσεως και από θάνατον τον εξαφνικό και πανόλεθρον. Είδαμεν ότι δύνασε πάντα όσα θέλεις και βούλεσαι. Δέσποινα του κόσμου, ελπίς και προστασία των πιστών, χαριτωμένη επάκουσον των παρακαλούντων σε βοήθειά μας. Βοήθειά μας, ευχαριστούμε πολύ. Παναγία, βοήθειά μας. Την ευχή σας, Γέροντα. Ευχής Παναγία. Την ευχή σας, ευλογείτε. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πολύ. Από χιλέωρη παρών εφημνία, δέξας Θεός ή, συν το Θείο Πέτρο, Πάτερ Αθανάσιε, και Μάξιμε Θεόσοφε και παράκριση δότε, ημί καιρός και ίαση, πάσης των παθών αμαυρός Θεός. Αυτό είναι το Αγίου Νικοδήμου. Το Αγίου Νικοδήμου, από τον κανόνα. Του κανόνα. Βεβήλωθέντες στη ψυχή και σώματι, λόγης και πράξες, πως αυτόν εκπόδω ήδη καταφεύγομεν, Γρηγόριε Βυζάντιε και Γρηγόριε άμα, θεολογίας των μέγιστων και της ησυχίας οι φυλακές. Κι αν δεν ψάλαμε σε όλη τη ζωή μας, κι αν δεν ψάλαμε σε όλη τη ζωή μας. Η φωνή είναι όπως ήσταν νέος. Τώρα πάει, έπεισε. Τι έπεσε, βράχος είναι. Κρίσταλο.
Εδώ είναι το κενοτάφιο όλων των πατέρων. Είναι λάκκος κάτω και μπαίνουν τα οστά. Μετά την ανακομιδή τους, τα ρίχνουμε εδώ. Επάνω ήταν το γέρο Δανιήλ. Τα οστά, στο επάνω μέρος, και κάτω είναι των υπολείπων πατέρων. Αυτό δώρο είναι της μοναχής Θεοδοσίας, μαζί με το τέμπλο. Το 29, το 30 τα έστειλε εδώ, ως φόρο ευγνωμοσύνης προς το πρόσωπο του γέροντος. Πάτερ Αθανάση, εσείς βγαίνετε από το Άγιο Όρος ή γενικότερα εδώ οι πατέρες? Βασικά ένας αδερφός ανοίγεται πιο πολύ με τις αναγκαστικές ανάγκες του ησυχαστηρίου. Ναι. Οι υπόλοιποι προσπαθούμε όσο μπορούμε να μην εξερχόμεθα πολύ εύκολα. Είναι αυτό τυπικό, ας πούμε. Ναι. Όχι, δεν μπορεί να το αναγκάσει κανείς, δεν το επιβάλλει κανείς. Αλλά έχουμε πολλά παραδείγματα εδώ από την περιοχή, ειδικά και από τον γέρο Δανιήλ, πρώτος που το έκανε κιόλας. Δεν εξήρθε ποτέ από την ώρα που ήρθε εδώ στο ησυχαστήριο. 45 συναπτά περίπου έτη, πόσα. Δεν εξήρθε ποτέ. Πάρα πολλά γεροντάκια εδώ γύρω που πρόλαβα κι εγώ φυσικά. Που κοιμήθησαν προσφάτως. Ποτέ. Αυτό προσπαθούν να το 50-70 χρόνια, ποτέ. Έτσι. Εδώ στην έρημο το Αγίο Όρος? Ναι, εδώ. Ναι. Κυρίως. Κυρίως εδώ. Πιο σπάνια στα μοναστήρια, αλλά εδώ στα κελία, ιδίως στον έρημο, πάρα πολλά. Το Αγίου Βασίλειο, επάνω υπάρχουν ακόμη συνοδείες που το τηρούν. Όταν θα πας στη συνοδεία του γέρου Αυγουστίνα επάνω στον Άγιο Βασίλειο, από την εκεί θα σου πούν: κοιτάξτε, αδερφέ, θα μείνεις εδώ, αλλά θα ξεχάσεις γονείς, υποχρεώσεις, γιατρούς. Ούτε γιατρούς, τίποτε. Ούτε γιατρούς. Θα μείνεις εδώ, να ξέρεις. Θα αφοσιωθείς, τελειώσει η Παναγία. Αν δεχτεί ο νέος ερχόμενος, μένει. Το περίεργο, το θαυμαστό, το θαυμαστό, όσοι κάνανε τον αγώνα αυτό, δεν χρειάστηκαν γιατρούς κανένας. Ποτέ. Δεν χρειάστηκε να πάνε σε γιατρό. Τώρα αυτό πώς το εξηγείται ανθρωπίνος τώρα. Ναι. Αν έχει πίστη ο άνθρωπος. Η πίστη κατακάνει πολλά πράγματα. Και αυτό το είδαμε, το ζήσαμε. Αυτό δεν υπάρχει. Ότι το ακούσαμε απλώς ή το διαβάσαμε, είναι ζωντανό παράδειγμα μπροστά μας συνέχεια. Τελευταίοι του ο Γεροθεολόγος, ο Γερο Χρυσόσtomος ο ράφτης, ο Γερογεδεών πέρυσι που κοιμήθη 70 χρόνια. Πόσα. 70 χρόνια δεν βγήκε από το Άγιο Όρος. Ποτέ. Την Καρακάλου ήρθε αυτός εδώ και την Γεροντάκη υπηρέτησε. Έκτοτε ήταν εκεί 50 χρόνια, 60 τώρα, τίποτε. Και 10 την Καρακάλου, 70 χρόνια. Εδώ είναι ο Σιός Ανδρέας, ο Διακοσιός Σταλός. Κημητηριακός ναός, μπορούμε να το πούμε. Εδώ κάτω η τάφη είναι των πατέρων. Τώρα είναι ο γέρο Γρηγόριος και ο γέρος Στέφανος. Μάλιστα. Αδερφοί κατά σάρκα, αυτοί οι αμφότεροι. Ξεκουράζονται εδώ και περιμένουν εμάς. Γίνεται εκταφή, παραμένουν οι τάφοι και ξαναμπαίνουμε και ο καινούριος μέσα. Πόσα χρόνια? Σε 3 χρόνια, 4, ανάλογα την κατάσταση. Αν είναι πολύ βαρημένος με φάρμακα κτλ., τον αφήνουμε και λίγο παραπάνω, και 5 χρόνια. Και ξαναμπαίνει ο αλλοέτερος αδερφός μετά μέσα.
Ο ναός αφιερωμένος στον Όσιο Ανδρέα το δέχεται στον Ασταλό, σπάνια αφιέρωση. Κατά παράδοση υπήρχε στην Κωνσταντινούπολη τελευταίος ναός που ξέρουμε του Οσίου, μετόχιο της Μονής Ευεργέτητος, εξού και Ευεργέτης και Παναγία τη βάλαμε. Μετά τις αλώσεις, ιδίως την τελευταία, ούτε το μέρος ξέρουμε λέει, που υπήρχε ο ναός αυτός, που φυλασσόταν κατά παράδοση και το ραβδάκι του Οσίου. Έκτοτε δεν είχαμε ποτέ ναό στον Όσιο Ανδρέα. Και όταν αρχίσει τον ναό αυτόν, τότε τον είχαμε βλάβει, το βάζουμε ακολουθία πάντοτε βέβαια εδώ, τον Όσιο. Αποφασίσαμε όλοι παμψηφοί στον Όσιο. Και έτσι το έγινε ο ναός το 1995. Νεότερος ναός. Πολύ ωραίος ναός, και από έξω και από μέσα. Ό,τι μπορέσαμε κάνουμε, πολύ κόπο. Είδατε βράχια, η περιοχή όλη γεμάτη εδώ. Αν μπορώ να πω με λεπτομέρεια ότι φύγανε οι πρώτοι εργάτες και ήρθαν οι δεύτεροι εργάτες. Φέραμε από τον κόπο το πολύ, δεν μπορούσαν να ανάκτησαν οι άνθρωποι. Τόσο κουράστηκαν τόσο πολύ να βγάλουν τους βράχους, να ανοίξουν τον τόπο εδώ λίγο. Το κατουνάκι είναι βράχια όλο, δεν έχει ίσιο μέρος. Η ανηφόρα ή κατηφόρα. Και έτσι έγινε ο ναός με πολλούς κόπους. Να γεωγραφείτε βλέπω σιγά-σιγά. Σιγά-σιγά. Προσπαθούμε να πιάσουμε πρώτες υγρασίες γιατί πάνω τα νεότερα κτίρια παρουσιάζουν μέχρι να σταθεροποιηθούν, να καθίσουν που λέμε εδώ στην τέχνη, σε μια τεχνική λέξη του δικιά του, τον μαστόρο. Εικόνες φυσικά πάλι εδώ, ο Γεροδανίλη ειδικά, το νομίζω το χέρι του Γεροδανίλη είναι αυτό. Δεν τα έχετε το επίσης. Μας έκανε εντύπωση και εμάς εδώ ως μοναχούς το έργο της Αγίας Λυθίας με μάλιστα και τις εκπομπές του 4Ε που καθημερινώς μάλιστα μεταδίδουν στην τηλεόραση. Είναι μια πολύ καλή φωνή για τα σημερινά δεδομένα ορθόδοξης μαρτυρίας. Πάρα πολύ ωραία, παραδοσιακά. Η αγαθή προαίρεση και η αγαθή ψυχή του γέροντος Θεοφύλου, του κτήτορος εκεί, του όλου αυτού συστήματος, ανταποκρίνεται ακριβώς στις ανάγκες της σημερινές του κάθε χριστιανού, του Ορθοδόξου χριστιανού. Και νομίζω ότι πάρα πολύ βοηθάει αυτό το πράγμα σήμερα. Έχουν πολλοί χριστιανοί μας, πολλοί πνευματικά μας παιδιά και το τονίζουν αυτό πάντοτε. Όλοι οι ασθενείς, όλοι μέσα στις ηλικίες, πολλοί από τους ανθρώπους, η παρηγορία τους είναι αυτό το πράγμα, έχει γίνει τώρα. Χωρίς αυτό, τους κλείνει στην αναπνοή, λέει, τους κλείνει στη μύτη, λέει, δεν θα μπορούμε να αναπνεύσουμε. Δεν ακούγεται τίποτε πουθενά, βλέπετε εύκολα. Τοπικά, κάθε Μητρόπολη τι μπορεί κάνει βέβαια. Αλλά αυτό είναι έτσι, έχει πιάσει τώρα σε όλο τον ελλαδικό χώρο σχεδόν. Και τρώνε, ξεκουράζονται, βάζουν και ακούνε, κάνουν τα απόδειγνό τους, κάνουν τη λειτουργία. Ιδίως αυτοί που δεν μπορούν να συμμετάσχουν σε ναούς. Τώρα με την κατάσταση αυτή του κορονοϊού, μάλιστα, είδατε πόσο βοήθησε για να μεταδώσει τις ώρες και των εκπομπών και της λειτουργικής ζωής από τις εκπομπές της αδερφότητας Λιδίας. Άξιος ο μισθός σας, γέροντα, και θα έχετε τις ευχές και τις ευλογίες του γέροντος και κτήτορος, γέροντα Θεοφύλου, ο οποίος είπαμε ήταν μια αγαθή ψυχή και το φώτισε ο Θεός να επιτελέσει το έργο αυτό. Και αφού εντάχθηκε εκεί, όντως εξεπλήρωσε τον σκοπό του, έτσι καταλαβαίνουμε εμείς τουλάχιστον, αυτό που έπρεπε να κάνει ως ιερομόναχος στον τόπο εκεί πέρα που τον έστειλε ο Θεός. Έτσι είναι το... Και αφού μιλάμε για την 4Ε και μας ακούν τώρα αυτή τη στιγμή οι τηλεθεατές της 4Ε, να πείτε και μια ευχή εδώ στους αγαπητούς τηλεθεατές. Εμείς καθημερινώς λειτουργούμε. Καθημερινώς ευχόμεθα υπέρ ειρήνης του κόσμου. Υπέρ των εντυλαμμένων εμείς αναξίες εύχεστε υπέρ αυτών. Καθημερινώς.
και στην τράπεζα που τρώμε και στο απόδειπνο και στον όρθρο και στον εσπερινό και στη λειτουργία. Νομίζω τα λέει όλα αυτό. Δηλαδή καλύπτεται όλη η Ελλάδα μας, όλοι οι αγαπητοί χριστιανοί που εντέλλονται, που παρακαλούν και ζητούν ευχάς, καλύπτονται από όλα αυτά. Μόνο το τυπικό της ακολουθίας, αυτής της συνεχής ακολουθίας του Αγίου Όρους και κάθε μονής βέβαια και εξω γυναικείων μονών, αλλά ειδικά εδώ πέρα στον τόπο μας, νομίζουμε, δηλαδή επιτελούμε έργο όχι μόνο για μας, δεν κοιτάμε μόνο τη σωτηρία της ψυχής μας. Προσευχόμεθα συνεχώς και για όλο τον χώρο, για τον ελλαδικό μας χώρο και τον οικουμενικό μας χώρο, δηλαδή και τους αποδήμους Έλληνες, μετανάστες και τα λοιπά που έχουν εξαπλωμένοι σε όλη τη γη που είναι. Τους πιάνει όλους. Είναι σαν αραδιενέργεια πνευματική φεύγει από εδώ και εξαπλώνεται σε όλη την Ελλάδα μας. Είναι το φυλακτό του τόπου μας, ο Άγιον Όρος. Αν πάρουμε σώμα την Ελλάδα, στο στήθος ακριβώς κρέμεται ένα μενταγιόν, ένα φυλακτό, είναι το Άγιον Όρος. Είναι ένας αρχιερεύς Σέρβος, το τόνισε αυτό, ο Ειρηναίος ο Γούλοβιτς. Μ' άρεσε πολύ που λόγω του με τράπεζα και του Φιλιανταρίου που μίλησε, άπτε στα ελληνικά, πιο καλά από εμάς, σε αρχαία μάλιστα, αρχαία ελληνικά. Το τόνισε αυτό και μας ξέπληξε. Ότι ως φυλακτό το Άγιον Όρος για όλη την Ελλάδα, λέει. Σας σκεπάζει συνέχεια. Πείτε μια ευχή για τα παιδιά εδώ, για το κανάλι. Ευχόμαστε η Παναγία να είναι μαζί τους πάντοτε, να αγαπούν την Παναγία. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ, Πάτερ Αθανάσιε, για την ξενάγηση, για ό,τι μας είπατε, για τα πνευματικά σας λόγια. Να εύχεστε για την 4Ε, για τους συντελεστές και να μνημονεύετε και τον μακαριστό γέροντά μας, τον Πατέρα Θεόφιλο. Πάνω τον μνημονεύουμε. Είναι γεγραμμένο στα δίπτυχα, δεν τον αφήνουμε καμία μέρα, δεν τον αφήνουμε. Είναι αγαπητός, γνωστός εκεί. Σας ευχαριστούμε πολύ. Οι πατέρες του οι παλιότεροι τον έχουν δει κι άλλους από κοντά, τα είχαν μιλήσει. Και χάρηκα κι εγώ γιατί δώσαμε έτσι, μπορούσαμε να πούμε και δύο λόγια και για τους αδερφούς εκεί που αγωνίζονται, τις αδερφές παγικά που αγωνίζονται στην αδερφότητα αυτή. Τον μυστικό αγώνα τους, το πούμε κάθε μιας, αφανείς, δεν τους ξέρουμε προσωπικά. Και όμως βλέπουμε το έργο τους. Το έργο μιλάει αυτό. Αυτός είναι σκοπός κάθε χρόνο, να μην φαίνεται. Οι Άγιοι κρυβόντουσαν. Το έργο τους όμως έμενε και βοηθούσε τους ανθρώπους. Να εύχεστε αυτό νομίζω είναι και το έργο της αδερφότητας. Για το έργο αυτό που κάνουν. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να έχουμε την ευχή σας. Να έχουμε την ευχή σας. Καλή δύναμη σε όλους μας. Σε ευλογείτε. Σκιά θα τη ζητήσει πάντως. Προς τα πάνω. Πού είναι εκείνη η ωραία σκιά. Σίγουρα, ναι. Σίγουρα. Για λίγο. Ωραία. Την ευχή σας. Στο σημείο αυτό, αγαπητοί τηλεθεατές, το επεισόδιό μας έφτασε στο τέλος του. Μαζί και η τηλεοπτική μας επίσκεψη στην Καλύβη των Δανιηλαίων. Την επόμενη εβδομάδα θα γνωρίσουμε μία νέα κορυφή από τις πολλές του Πνευματικού Άθωνα.